νέα σχολεία δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης να έχουν βάλει λουκέτο και τους μαθητές να απέχουν από σήμερα από τα καθήκοντά τους. Υποκατάληψη θέλουν νέα σχολεία στο νομό Χανίων, με τους μαθητές να διαμαρτύρονται για το ότι δεν έχει ξεκινήσει η πρόσθετη διδακτική στήριξη και η ενισχυτική διδασκαλία. Και όλα αυτά παρά το γεγονός ότι ήδη βρισκόμαστε ένα και πλέον μήνα μετά την έναρξη της φετινής σχολικής χρονιάς. Οι μαθητές πραγματοποίησαν πορεία στο κέντρο των Χανίων και καθιστική διαμαρτυρία στην πλατεία της Δημοτικής Αγοράς. Είμαστε παιδιά 15, 16, 17 χρονών, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είμαστε συνειδητοποιημένοι και ότι δεν διεκδικούμε πράγματα στη ζωή μας. Και εφόσον είμαστε ο πυρήνας μιας κοινωνίας, οφείλουμε να αλλάξουμε τα πράγματα και κυρίως θα τα αλλάξουμε από την παιδεία. Ξέρουμε όλοι ότι η κατάσταση που επικρατεί δεν είναι αρεστή σε όλους. Για παράδειγμα, βιβλία. Είχαμε ελλείψεις σε βιβλία μέχρι πρότινος, ακόμα δεν μας έχουν δοθεί όλα στα σχολεία. Υπάρχουν ελλείψεις σε καθηγητές. Επίσης, έχει διακοπεί η ενισχυτική διδασκαλία και γενικότερα η ιδιωτικοποίηση της παιδείας και το νομοσχέδιο που πάνε να περάσουν τώρα για το νέο σχολείο είναι πράγματα που σπηλώνουν την παιδεία μας. Και εφόσον ο άνθρωπος δεν γεννιέσαι, αλλά γίνεσαι και γίνεσαι μέσω της παιδείας, εμείς οφείλουμε να στηρίξουμε αυτό και να γίνουμε άνθρωποι επιτέλους. Ενδεχομένως να υπάρχουν και άλλα προβλήματα που να έχουν λυθεί, όπως τα βιβλία σε έναν βαθμό. Βεβαίως τα βιβλία των αγγλικών δεν έχουν, τα πληρώνουν σε πολλές περιπτώσεις οι μαθητές. Και βεβαίως οι μαθητές βιώνουν αυτό που βιώνουμε όλοι. Τελειώνει το Πολυτεχνείο και είναι 2, 3 και 4 χρόνια άνεργοι και αυτό είναι κυρίως που τους ανησυχεί, έστω και αν δεν το λένε φανερά. Από την πλευρά της, η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης εμφανίζεται καθησυχαστική, με τον προϊστάμενο Γιάννη Κανδαράκη να εκφράζει την απορία του για το λόγο που γίνονται οι καταλήψεις. Εμείς τουλάχιστον δεν είχαμε καμιά προειδοποίηση, ούτε αιτήματα. Πιστεύω ότι οι καταλήψεις είναι ανέτειες, δεν υπάρχουν αιτίες για καταλήψεις ή τουλάχιστον τόσο σοβαρά προβλήματα ώστε να οδηγούν τους μαθητές σε ακραία φαινόμενα όπως είναι τα φαινόμενα των καταλήψεων. Τα σχολεία που θέλουν υποκατάληψη στα Χανιά είναι τα εξής. Δεύτερο, τρίτο, τέταρτο Λύκειο Χανίων, το Λύκειο Ακροτηρίου, το Γενικό Λύκειο Ελευθερίου Βενιζέλου, το ΕΠΑΛ Ελευθερίου Βενιζέλου και το ΕΠΑΛ Ακροτηρίου και το δεύτερο Γυμνάσιο Ελευθερίου Βενιζέλου.